Πάμε στον Ομπάμα και στον δικό μας, τον Γένετ Ντοκούμπο, ο οποίος μπήκε στο επίκεντρο της προεκλογικής αντιπαράθεσης. Ακριβώς. Όπως μας είπε και ο Χριστόδουλος, ο Τραμπ σε μια ομιλία του, σε μια αποστροφή του λόγου του, είπε «Μπορεί να είναι και Έλληνας, μπορεί να είναι και μαύρος». Έρχεται η απάντηση με ένα έτσι, πολύ κομψό τρόπο που δείχνει όχι μόνο το βεληνικές του, σαν, αυτό το γνωρίζουμε έτσι κι αλλιώς, είναι γνωσμένου κύρους αθλητής, σαν αθλητή του Γιάννη Αντετοκούμπο, αλλά και ο τρόπος που απήντησε και λέει ότι εγώ είμαι αθλητής, δεν θα ήθελα να εμπλακώ σε αυτή την αντιπαράθεση και οι πολιτικές μου επιθύσεις αφορούν εμένα και την οικογένειά μου. Και δεν έμεινε όμως εκεί. Έρχεται ο Ομπάμα στην ομιλία του εχθές από το Wisconsin, όπου εκεί αναφέρθηκε, επειδή μιλήσατε πριν και για την, γιατί γίνονται εκλογές την Τρίτη. Αναφέρθηκε στο λεγόμενο watermelon paradigm, είναι το παράδειγμα του καρπουζιού. Mm-hmm. Τι είναι, θα δούμε την δήλωσή του. Το παράδειγμα του καρπουζιού, λοιπόν, τι είναι. Είναι ένα στερεότυπο, το στερεότυπο του καρπουζιού. Ότι παλαιότερα, μετά τον εμφύλιο, οι μαύροι αποτυπώνονταν στις Ηνωμένες Πολιτείες ως χαρούμενοι, με ηρωνικό τρόπο όμως, έτσι, άνθρωποι που δεν τους απασχολούσαν προβλήματα, να είναι στους αγρούς και να τρώνε καρπούζια. Έτσι αποτυπώνονταν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, ηρωνικά, ότι είναι οι εργάτες τελευταίας διαλογής άνθρωποι, οι οποίοι το μόνο που κάνουν έχουν ανάγκη να φάνε ένα καρπούζι και είναι ευτυχισμένοι. Ο Ομπάμα, λοιπόν, σε αυτή του την ομιλία αναφέρεται σε αυτό το στερεότυπο του καρπουζιού και λέει ότι πώς μπορείτε να ψηφίσετε έναν άνθρωπο ο οποίος σας υποτιμά τόσο πολύ, ο οποίος δεν ενδιαφέρεται για εσάς, απευθύνεται κανονικά, απευθύνεται στους Αφροαμερικανούς και μαύρους ψηφοφόρους, ο οποίος σε καμία περίπτωση δεν σας προσλαμβάνει στις επιχειρήσεις που έχει και ο οποίος το μόνο που κάνει να σας υποτιμά. Δεν μπορεί να αντιληφθεί σε καμία περίπτωση ότι ένας Έλληνας μπορεί να είναι και μαύρος. Και να το παρακολουθήσουμε. Ευχαριστούμε, Νικόλετα. Να είσαι καλά. But why would you think the answer is to vote for someone who has a long history of demeaning and disregarding your communities, whose family business was sued for not renting to folks that look like you, who cannot apparently understand how an NBA superstar could be both Greek and black, who suggests any Mexican crossing the border is a criminal and a rapist, who spreads ridiculous fantasies that Haitians are eating people's pets, who just this past week arranged for one of his supporters to tell jokes about black people eating watermelon and Puerto Rico being an island of garbage, right there on stage at Madison Square Garden. Do you think that's somebody who's going to look out for you? Μάλιστα.